Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά σε όλους. Το Σαββατοκύριακο που είναι η παράστασή μας είναι λίγο δύσκολο, το καταλαβαίνω, γιατί είναι μετά το Πάσχα και πολλοί κόσμος λείπει. Ωστόσο, αυτό μπορέσαμε να έχουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και θα αφιερώσετε τον χρόνο να δείτε τον κόπο των παιδιών μας. Ήταν μια επιλογή ενός δύσκολου έργου, που όμως το αγαπήσαμε, γιατί ο Άρθουρ Μίλλερ είναι ένας εξαιρετικός συγγραφέας του Αμερικανικού θεάτρου, που πραγματεύεται, νομίζω, διαχρονικά θέματα, όπως το χρήμα στη ζωή μας, ποιους συμβιβασμούς μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό ή πρέπει να κάνουμε, είμαστε διατεθειμένοι να κάνουμε, τις οικογενειακές σχέσεις, τις αδελφικές σχέσεις. Θα τα δείτε όλα στο... Ελπίζω να πήρατε όλοι πρόγραμμα στο έργο μας. Τα παιδιά κατέβαλαν μεγάλο κόπο και τα ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Τις Κυριακές μας, όλα τα απογεύματα είμαστε στο σχολείο. Δυστυχώς το σχολείο μας δεν έχει αίθουσα εκδηλώσεων, οπότε δεν μπορούσαμε να έχουμε σκηνή. Δηλαδή για τα παιδιά τώρα η σκηνή είναι κάτι πρωτόγνωρο. Μία φορά έχουμε κάνει γενική πρόβα. Μπράβο τους όμως, γιατί προσπάθησαν πολύ χθες στη γενική μας πρόβα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία τους εδώ, όλους σας, αλλά πρωτίστως την κυρία Ελένη Καράχου, που είναι Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Μέριμνας και Αλληλεγγύης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Καράχου. Την κυρία Τσόλου Ολυμπία, η οποία είναι σχολική σύμβουλος αγγλικής γλώσσας στη Δέλτα Αθήνας. Την κυρία Πανοπούλου Χαρά, διευθύντρια του 6ου Λυκείου Γλυφάδας. Και φυσικά για την βοήθειά του στην πολύτιμη, την κυρία Καραβουσάλη Μαρία. Καραβουσάλη Καράβελα, που βοήθησε πάρα πολύ με τους τεχνικούς και φέτος. Τον κύριο Νικόλαο Τσαμπίρα, Αντιδήμαρχο Πόλης και Καθημερινότητας, που μας βοήθησε να μεταφέρουμε όλα αυτά. Την κυρία Άννα Καυκάπανα, οπωσδήποτε, Αντιδήμαρχο Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Νέας Γενιάς. Και όλους εσάς. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να αρχίσουμε. Διαβάζω τα ρεπορτάζ και τα πρωτοσέλιδα. Μ' αρέσουν οι πιο μέσα σελίδες. Ξέρεις, αγγελίες και τέτοια. Ξέρω να αγοράσει κάτι. Όχι. Μ' αρέσει να βλέπω προσφορά και ζήτηση. Τι θέλει ο κόσμος. Ορίστε, εδώ κάποιος ζητάει 2 εντελώς καθαρό εμαλικόσπινα. Μωρέ, γιατί εντελώς. Ο καθένας τον επιλέγει. Να, και εδώ κάποιος θέλει παλαιά λεξικά. Αμοιβή εξαιρετική. Μα τι θα τα κάνει τα παλαιά λεξικά, αυτός που ζητάει αμοιβή εξαιρετική. Και τα βιβλία τι θα τα κάνει. Θα τα πουλήσει σε πιο εξαιρετική αμοιβή. Θα βγάλει λεφτά. Πουλήσουν αυτό το όρο παλιό βιβλίο. Τις ημέρες όλοι πουλάνε κάτι αόριστο. Στη δικιά μου εποχή, είτε κοινός δικηγόρος, είτε γιατρός, είτε υπάλληλος καταστήματος. Σήμερα. Εμένα, κάποτε μου είχε κολλήσει να είμαι δασοφύλακα. Γιατί δεν έγινες, θα σου πήγαινε. Τι είναι αυτό, βέβαια. Είδες. Τρομερό. Θα έσπασε χθες το βράδυ. Λύσαξε ο αέρας. Και εμένα, η αυλή μου έγινε ένα χάλι. Κρίμα. Τι του πει. Δεν το έχει δει ακόμα. Να δούμε τι θα πει όταν κατεβεί και το δει. Περίεργο. Ποιο. Ο Λάρη γεννήθηκε Αύγουστο. Αυτό το μήνα θα γινόταν 27. Και το δέντρο το σπάσε ο αέρας. Είμαστε γεννηθλιά του, Φρανκ. Να είσαι καλά. Μας σου είπα, πιάνω το οροσκόπιο. Το οροσκόπιο του. Αυτό το πράγμα βλέπει το μέλλον. Πώς το πιάνεις. Να σου εξηγήσω.
Λάρα Ευνόμενο στην 23 Νοεμβρίου. Σωστά. Ναι, και. Ας υποθέσουμε ότι ο Λάρα σκοτώθηκε στις 23 Νοεμβρίου. Αυτό που θέλει η Γκέιτ. Α, η Gates έβαλε να φτιάξει το οροσκόπιο. Ναι, γιατί θέλει να μάθει αν η 23η Νοεμβρίου ήταν ζωδιακή του μέρα. Ζωδική του μέρα. Η τυχερή του μέρα, με βάση αυτά που λένε τα. Γιατί θα ήταν αδύνατο να τη φάνει κάποιο την τυχερή του μέρα. Και τι βρήκε. Ήταν ή δεν ήταν η ζωδιακή του μέρα. Ψάχνω να το βρω, αλλά θέλουν χρόνο αυτές οι δουλειές. Γιατί το θέμα είναι πως αν η 23η Νοεμβρίου είναι η ζωδιακή του μέρα, τότε είναι πολύ πιθανό να έχει σωθεί και να ζει κάπου. Είπα είναι πολύ πιθανό. Καλημέρα. Πού είναι η ωραία μας, θα τη δούμε. Ήρθε η Άννα. Ναι, ήρθε χθες το βράδυ με το τελευταίο τρένο. Πήγαμε και την πήραμε στο σταθμό με τα μάξι. Τρομερό. Φεύγει από εδώ ένα κοριτσάκι πετσί κόκαλο και γυρνάει μια κοντζά μου γυναίκα. Τρώμαξα να την γνωρίσω. Αν και τριγύρναγε σε αυτή την αυλή, οπότε δεν ήταν μωρό. Στο σπίτι σου έμεινε μια πολύ ευτυχισμένη οικογένεια. Εγώ την κοπέλα θέλω να δω. Η γειτονιά μας χρειάζεται ωραίες κοπέλες. Όποια με γυρίσει στο μάτι μου, όλα κάτι ξόνα με τότε. Εκτός από τη σύζυγό μου φυσικά. Στο τηλέφωνο είναι η κυρία Άνταμς. Αυτή δεν είναι πια πελάτησα, στο σκυλί σου είναι. Υπό αυτές τις συνθήκες θα δυνατόν να συνεχίσει το θέμα μας. Αγάπη μου, φως μου. Παράτα με. Βάλτε στη θέση της. Το όνομα της βρωμοκοπάει από το τηλέφωνο. Τι έπρεπε πάλι. Πού να ξέρω. Μιλάει σαν να πονάει φοβερά. Ή σαν να έχει το στόμα της γεμάτο με καραμέλες. Γιατί δεν της είπες να πέσει στο κρεβάτι. Της αρέσει να της τα λες εσύ. Και πότε θα δεις τον κύριο Χάμπαρ. Ο κύριος Χόμπαρς δεν είναι άρρωστος. Βαριέμαι να κάνει να του κρατάω το χεράκι. Έχω καλύτερα πράγματα να κάνω. Αυτά που του παίρνεις για κάθε επίσκεψη, αξίζει να του κρατάς και το χεράκι. Άμα ο γιος σου θέλει να παίξουμε γκολ, στη διάθεσή του. Αλλά και να θέλει να κάνουμε τον γύρο του κόσμου τα επόμενα 30 χρόνια, πάλι μου θέλει. Γιατρός είναι, πελάτης, το παίρνει τι τον εκνευρίζεις. Δεν του είπα τίποτα. Του είπα ότι η κυρία Άνταμς τον θέλει στο τηλέφωνο. Θα μου δώσει τώρα λίγο μετανό. Το ρωτάς. Σου είσαι πολλά χρόνια νοσοκόμα. Έχεις γίνει πολύ ρεαλίστρια. Ακριβώς. Φράνκ το στιέρα. Α, γεια σας. Φράνκ το στιέρα δεν ανάβει. Βάλτε στην πρίζα μόλις την έρθει. Σε παρακαλώ, αγάπη μου, να την βάλεις εσύ στην πρίζα. Το αυτό δεν μπορείς να κάνεις. Κάθε σπίτι έχει και το μηχανικό του. Ήρθε η Άννα. Ναι. Περίμενε να την γνωρίσει, είναι καταπληκτική. Γιατί δεν γεννήθηκα άντρας. Όλοι θα μου συστήνουν ως ωραίες γυναίκες. Πες να περάσει από το σπίτι μας. Έμενε τόσο χρόνια εκεί. Σίγουρα θα θέλατε να το φτιάξαμε. Σας ευχαριστώ για το μετανό. Είναι πολύ ευτυχισμένη. Τι Άννη. Καλά, δεν μπορώ παιδιά αυτή τη χαρά. Τι είναι, δεν το ξεπεράσει. Σκέφτεται να παντρευτεί, υπάρχει κάποιο. Υποθέτω 2 χρόνια που περάσει θα φύγει τα όρια της αιώνια. Έρχονται όλα τόσο περίεργα. Εγώ ξανά εδώ με 2 λεπτά και η άλλη να μην έχει παντρευτεί ακόμα. Πάντα έλεγα ότι θέλω να το δείτε. Ναι. Αυτά κάνει ο πόλεμος. Δίνει άλλη σημασία σε όλα. Εγώ είχα 2 γιος, τώρα έχω 1. Παλιά συντάγμαζε η κοινωνία με είχες 2 παιδιά και μια επιτυχημένη επιχείρηση. Σήμερα δεν θυσάβει ο γιατρός που έδωσε και τρόπο να βγει παιδί χωρίς τάξη, να μην μπορεί να φτιάξει. Καταλαβαίνω τι λες. Τις προάλλες διάβαζα. Λίδια, έλα εδώ αμέσως. Πώς να βουλέψεις το στιέρα. Έβαλε στην πρίζα, τον ήξερε. Το έκανα πάλι το θαύμα μου. Και όταν φτιάχνω κάτι, μην με βγάλεις τρελό. Έλα εδώ Τι αμέσως. έχω να ακούσω. Έχεις δοκιμάσει το στο μίξερ. Νέα συνταγή. Παντός τι Γιάννη, ψήνεις ακόμα. Είναι στην τραπεζαρία. Η μαμά σε έφτιαξε το πρωινό. Τότε στο δέντρο. Ναι. Τι θα πει η μάνα σου. Μήπως πρέπει να σου πούμε πριν το δει. Το ίδιο. Πότε. Εγώ ξύπνησα πρώτος και καταμένοντας την άφησα στο κρεβάτι. Ήταν εδώ όταν έσπασε. Πότε. Στις 4 το ξημέρωμα. Και εγώ το άφησα να σπάει, σύνθεσα και κοίταξε έξω. Και την είδα να στέκεται εδώ στην αυλή την ώρα που έπεσε. Τι έκανες την τέτοια ώρα. Πού να ξέρω. Και όταν το είδε εκεί πεσμένο, έτρεξε μέσα στην κουζίνα και άρχισε να κλαίει. Της μίλησες. Όχι, σκέφτηκα να την αφήσω μόνη της. Έκλαιγε πολύ. Την άκουσα καθαρά μέσα από το μαγαζό. Τι έκανες την τέτοια ώρα. Άρχισε πάλι να το βλέπεις στα μοιρά της. Άρχισε πάλι να κρυμνεί τις νύχτες. Έτσι φαίνεται. Ξανακύλησε.
τη σχέση αντιδράσει που είχε όταν το πρωτοέπαθε. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Δεν ξέρω τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Εγώ ένα πράγμα ξέρω, παπά. Ότι κάναμε πολύ μεγάλο λάθος. Σε τι? Που δεν ήμασταν ειλικρινείς απέναντί της. Αυτά τα πράγματα κάποια στιγμή το πληρώνουμε ακριβά. Και φαίνεται πως ήρθε αυτή τη στιγμή. Τι θες να πεις? Και εσύ και εγώ το ξέρουμε καλά πως ο Λάρη δεν πρόκειται να εγκρίσει. Γιατί την αφήνουμε να νομίζει πως ελπίζουμε το ίδιο πράγμα που ελπίζει αυτή. Αυτό δεν μπορούμε να το συζητήσουμε. Θα μαλώσουμε. Δεν θέλω να δώσω. Θέλω να της δώσουμε να καταλάβει ένα πράγμα. Ότι κανένας μας δεν πιστεύει πως ο Λάρη θα γυρίσει. Γιατί να μην δικαιινάει τις νύχτες περιμένοντάς τον. Γιατί να μην ονειρεύεται πως ο Λάρη θα γυρίσει. Της λέμε εμείς το αντίθετο. Της λέμε πως εμείς δεν έχουμε πια καμία ελπίδα. Αυτό δεν μπορούμε να της πούμε τίποτα. Ναι, αλλά πρέπει. Και πώς θα τις αποδείξεις? Ξέρεις πώς θα τις αποδείξεις? Εσύ 3 χρόνια λείπει. Κανένας δεν γυρνάει από το μέτωπο μετά από 3 χρόνια. Είναι παράλογο. Για σένα και για μένα, αλλά όχι για τη μητέρα σου. Εσύ μπορείς να πιστεύεις ό,τι θέλεις, αλλά από τη στιγμή που δεν υπάρχει τάφος και δεν υπάρχει πτώμα, τι θα της πεις? Παπά, μην τριγύζεις. Κάθισε, θέλω να σου μιλήσω. Υπάρχει πρόβλημα. Κάθε μήνα programμένες εφημερίδες βγάζουν ένα άρθρο για κάποιον αλγόμενο που γύρισε από το πουθενά. Ήδη ένας από αυτούς να μην ο Λάρη. Ναι, σωστά. Όμως άκουσα. Ξέρεις γιατί ζήτησα από την Άννη να έρθει. Γιατί? Ξέρεις. Κάτι μου παίρνει από αλλά εξήγησέ μου. Θέλω να τη ζητήσω να παντρευτούμε. Αυτή είναι δική σου δουλειά. Δεν είναι μόνο δική μου δουλειά. Τι θες να κάνω? Είσαι αρκετά μεγάλος για να παίρνεις δικές σου αποφάσεις. Ωραία. Δηλαδή μπορώ να προχωρήσω. Αν είσαι σίγουρος ότι η μάνα σου δεν θα. Να, δεν είναι μόνο δική μου δουλειά. Θέλω να πω. Καμιά φορά να κάνεις έξαρο. Αν δηλαδή το πω στη μητέρα και πάθει καμιά κρίση, δεν θα είναι και δική σου δουλειά. Έχεις μια σπάνια ικανότητα να βγάλεις την ουρά σου απ' έξω. Δεν ανακατεύουμε εκεί που δεν πρέπει. Η Άννη είναι κοπέλα του Λάρη. Δεν είναι πια. Η μάνα σου πιστεύει ότι ο Λάρης ζει ακόμα. Άρα εσύ δεν έχεις δικαίωμα να παρευτείς την κοπέλα του. Βέβαια είσαι ελεύθερος να κάνεις ό,τι θέλεις. Και αν πιστεύεις ότι μπορεί να προχωρήσει, προχώρα. Τι να σου πω. Και πάνω απ' όλα, πώς να σε βοηθήσω. Δεν ξέρω. Αλλά κάθε φορά που θέλω κάτι, πρέπει να υποχωρήσω για να μην στεναχωρηθεί κάποιος άλλος. Γιατί ρε διάολο, σε όλη μου τη ζωή το ίδιο πράγμα. Τι μοιάζει για τους όρους και αυτό δεν είναι καθόλου κακό. Δεν καταλαβαίνω για τους όρους, Ιάννη. Γιατί έτσι. Πολύ ωραία απάντηση, αλλά αυτό δεν μου εξηγεί τίποτα. Έχεις να τη δεις από τότε που άρχισε ο πόλεμος. 5 χρόνια. Τι να είναι. Είναι καφέλα που ξέρω καλύτερα από κάθε άλλο. Διπλανά τα σπίτια μας, στην ίδια αυλή μεγαλώσαμε. Όποτε μου έρχεται στο μυαλό να παντρευτώ, η Άννη είναι που σκέφτομαι. Πώς αλλιώς να στο εξηγήσω. Δεν θέλω να μου το εξηγήσεις. Το μόνο που σκέφτομαι είναι η μητέρα σου πιστεύει ακόμα ότι ζει ο Λάρη και να παντρέψει την κοπέλα του είναι σαν να της επιβεβαιώνει το θάνατό του. Ξέρεις πώς θα αντιδράσει, γιατί εγώ πάντως δεν ξέρω. Καλά λοιπόν. Ξανασκέψου το. 3 χρόνια το σκέφτομαι. Κι όλο έλεγα να περιμένει η μαμά να ξεχάσει το Λάρη, να παντρευτώ εγώ την Άννη και να ζήσουμε όλοι ευτυχισμένοι. Αν αυτό δεν μπορεί να γίνει εδώ, τότε θα πάω κάπου αλλού. Τώρα αυτό τι είναι? Αυτό που άκουσες. Θα φύγω, θα παντρευτώ και θα πάω να ζήσω αλλού. Ίσως την αιριότητα. Τρελάθηκες. Τόσα χρόνια χαρίσανε το κολόγιο. Καλώς μαλάκας είναι. Τέλεια. Τι βλακίες είναι αυτές που λες. Η δουλειά σου είναι εδώ στο εργοστάσιο. Η δουλειά μου δεν με πνέει. Και γιατί πρέπει να σε πνέει? Γιατί το έχω ανάγκη. Τουλάχιστον μία ώρα την ημέρα. Δουλεύω σκληρά από το πρωί ως το βράδυ. Και μετά θέλω η ζωή μου να γίνεται ωραία. Να έχω την οικογένειά μου, τα παιδιά μου, το σπίτι που θα χτίσω. Και εκεί μέσα να χαλαρώνω. Και όλα αυτά με επίκεντρο την Άννη. Λοιπόν, πού θα τα έφερα αυτά. Εδώ ή αλλού. Δηλαδή, σου περνάει το νου να αφήσεις το εργοστάσιο? Ναι. Αν χρειαστεί, αυτό θα κάνω. Δεν μ' αρέσει που σκέφτεσαι έτσι. Τότε βοήθησε με να μην εδώ. Καλά, αλλά μην σκέφτεσαι έτσι. Τι διάολο, Χρυσή, ποιο δούλεψα τόσα χρόνια. Για σένα, Χρυσή, όλα για σένα τα έκανα. Ναι, παπά. Αυτό το ξέρω. Όμως βοήθησε με να μην εδώ. Ζω. Καλημέρα, μαμά. Τελείωσε το πρωινό μεσιόν. Ναι, έχει. Ω, χάλια τα έκανε ο αέρας. Δόξα τω Θεώ δεν το ξερίζωσε. Κάτσε και ηρέμησε. Έχω να περίμενω από κέφα μου και πάλι. Να σου φέρω στο Ειρήνη. Που το μήνα είναι γενέθλιά. Δεν προσπάθησε.
Γίνεσαι παραπάνω παντόφλες από τα παπούτσια. Πέρασε φοβερή νύχτα. Η χειρότερη νύχτα της ζωής μου. Είναι τι, μαμά. Είδες όνειρο. Αυτό που είδα ήταν κάτι παραπάνω από όνειρο. Για τον Ζάρη. Κοιμόμουν βαθιά και θυμάστε πως πετούσε ξιστά πάνω από το σπίτι τότε στην εκπαίδευσή μου. Τόσο χαμηλά, μπορούσαμε να δούμε το πρόσωπό του από τη θέση του πιλότου. Έτσι τον είδα. Μόνο πιο ψηλά. Πολύ πιο ψηλά. Εκεί που τα σύννεφα. Ήταν τόσο ζωντανός που νόμιζα πως θα άπλωνα το χέρι μου και θα τον άγγιζα. Και ξαφνικά άρχισε να πέφτει. Και φώναζε, μου φώναζε. Μαμά, μαμά! Ήταν σαν να τον άκουγα μέσα από το δωμάτιό μου. Μαμά, μαμά! Ήταν η φωνή του. Την αναγνώριζα. Νόμιζα πως αν τον άγγιζα θα το σταματούσα. Αν μπορούσα. Ξύπνησα και τι παράξενο. Ήρθα έξω στην αυλή. Απερπενά μου ζοκινισμένη. Ο αέρας μου έβγαινε σαν να περνάει αυτός από πάνω με το αεροπλάνο του. Και ξαφνικά το δέντρο έσπασε μπροστά μου. Και αμέσως ξύπνησα. Αχ, τα βλέπεις! Δεν έπρεπε να φυτέψουμε αυτό το πράγμα. Βιαστήκαμε να φυτέψουμε δέντρο για αυτόν. Τι θα πει, βιαστήκαμε. Δεν περιμέναμε. Όλοι βιάζονταν να τον θάψουν. Εγώ σου επέμεινα ότι δεν το ήθελα. Μητέρα, μητέρα. Τι είναι αυτά που σου περνάνε από το μυαλό. Ο αέρας θόρυβσε, δεν σημαίνει τίποτα. Μητέρα, μην ξαναρχίζεις τέτοια, σε παρακαλώ. Δεν ωφελεί σε τίποτα. Εγώ ξέρετε τι σκέφτομαι. Σκέφτομαι μήπως πρέπει να το πάρουμε απόφαση και να αρχίσουμε να ξεχνάμε τον Λάρη. Μέσα σε μία εβδομάδα είναι τρίτη φορά που το λες αυτό. Ναι, γιατί δεν είναι σωστό να συνεχίσουμε να ζούμε έτσι. Είμαστε σαν να περιμένουμε στο σταθμό ένα τρένο που δεν έρχεται ποτέ. Φέρε μου την ασπιρίνη. Ναι, και να μην το ξανασυζητήσουμε αυτό το πράγμα. Εντάξει. Έλεγα τώρα που ήρθε η Άννα, μήπως να βγαίναμε τα βράδια, να τρώγαμε κάπου έξω και να πηγαίναμε σε κάποιο παραλιακό κέντρο. Ναι. Καλά, ας πούμε απόψε. Με μεγάλη μου χαρά. Ναι, και θα περάσει μετά. Α, την ασπιρίνη σου. Γιατί την κάλεσε εδώ. Σε να τσενιάζει. Να συνέει ότι 3,5 χρόνια, γιατί ξαφνικά. Μπορεί απλώς να θέλει να τη δει. Κανένας δεν κάνει 700 μίλια μόνο επειδή κάποιος θέλει να τον δει. Αλλά στην ίδια αυλή μεγάλωσα. Γιατί να μην έχει την επιθυμία να τη δει. Δεν πρόκειται να την παντρευτεί. Πώς ξέρεις ότι σκέφτεται κάτι τέτοιο. Μωρέ, ξέρω τι λέω. Και να το σκέφτεται τι έγινε. Μα τι γίνεται εδώ μέσα, Τζο. Άκου να δεις. Δεν είναι η κοπέλα του και το ξέρει καλά και η ίδια. Πώς ξέρεις εσύ που μπορείς και βάζεις τη σκέψη της. Ξέρω. Τότε γιατί δεν παντρεύτηκε. Τόσοι άντρες υπάρχουν στην Ευρώπη. Γιατί δεν παντρεύτηκε. Σίγουρα πολλοί θα της έλεγαν πως είναι ανόητη, αλλά αυτή ακόμα περιμένει. Πώς ξέρεις εσύ τι περιμένει. Ξέρω γιατί περιμένω κι εγώ το ίδιο. Η Άννα είναι επίσης σαν σκυλή. Κοίτα τι ωραία Μάρκο είναι. Άσε αυτή τη συζήτηση. Μην τολμήσει κανένας να τολμήσει τη πίστη της. Οι άλλοι ας κάνουν ό,τι νομίζουν, αλλά όχι ο πατέρας και ο αδερφός του. Εγώ τι θες να κάνω. Πες μου τι θες να κάνω. Θέλω να κάνεις λες και το περιμένεις κι εσύ να γίνεις. Τι είναι και γιος σου. Νομίζω ότι δεν έχω μάτια. Δεν βλέπω πως άλλαξε η συμπεριφορά σου από τότε που την κάλεσε εδώ ο Κρίς. Προσέξτε καλά κι δυο. Δεν θα ανοιχτώ καμία ανοησία. Μα Κέιτ. Αν δεν κινείς θα σκοτωθώ. Ναι, γέλα, κορόιδεψέ με. Γιατί έσπασε τη μέρα που γύρισε αυτή. Ναι, γέλα, μα τα πράγματα έχουν σημασία. Αυτή πηγαίνει και κοιμάται στο δωμάτιό του και το τέλος του σπάει. Κοίτα, κοίτα! Τζο! Ηρέμησε. Την περασμένη εβδομάδα μου διάβασα από την εφημερίδα για κάποιον που έλειπε πιο πολύ καιρό από τον Λάρη και γύρισε ξαφνικά από την πρόοδο. Ναι, ηρέμησε όμως. Σε παρακαλώ, μην πάρεις αυτό που θέλεις. Γιατί. Έλα, εσύ πρέπει να το πιστεύεις παραπάνω από όλους. Εγώ γιατί. Γιατί παραπάνω από όλους. Σε παρακαλώ, μην πάρεις αυτό που πιστεύεις. Γεια σου, Τζο. Πάρε βαθιά να σε κορίτσι μου. Τέτοιον αέρα ούτε που τον ονειρεύεσαι στην αέρα. Άννη μου, μα τι καταπληκτικό φόρμα είναι αυτό.
φαίνεται. Παίρνω και χάνω καθιστός. Α, οι λεπτές πήντωσαν. Καλημέρα. Άννη, ο Τζι, ο γιατρός Μπέιτ. Α, ναι, χάρηκα. Μου μιλάει συνέχεια για εσάς. Μην τον πιστεύετε. Λέει καλά πράγματα για όλο τον κόσμο. Στο στρατό τον φωνάζα, λέει μάθω μιλώ. Το πιστεύω. Μου φαίνεται τόσο παράξενο να βλέπω κάποιον ξένο να έρχεται πίσω από το πράγμα. Λες και η μαμά με τον παπά μένουν ακόμα δίπλα. Εσύ με τον αδελφό μου διαβάζετε άλγευρα και ο Λάρη προσπαθεί να τη γράψει τη δική μου έκθεση στο δικό μου τετράδιο. Θεέ μου. Αξέχαστες μέρες. Ελπίζω αυτό να μην σημαίνει πως θέλεις εγώ να φύγω από το σπίτι. Τζιμ, ο κύριος Χάπαρντ στο τηλέφωνο. Πουθενά δεν μπορώ να πάω. Με συγχωρείτε. Έρχομαι. Άννη, ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Η μητέρα σου τελικά θα πάρει διαζύγιο. Μπα, δεν νομίζω. Την βλέπω πιο ήρεμη τώρα. Νομίζω πως όταν βγει ο μπαμπάς θα ζήσουμε πάλι μαζί. Στη Νέα Υόρκη φυσικά. Ωραία. Γιατί ο πατέρας σου δεν πάει να είναι ευπρεπής άνθρωπος. Δεν με νοιάζει. Αν θέλει να τον δεχτεί, ας τον δεχτεί. Εσύ βγαίνεις συχνά. Εννοείς σαν τον περιμένω να γυρίσει. Όχι, δεν έχω τέτοια απέτηση, αλλά. Ναι, αλλά αυτό εννοείς. Ναι. Όχι, και δεν τον περιμένω. Δεν το περιμένεις. Μα είναι γελίο. Δεν φαντάζομαι σου περνάει το μυαλό του. Ξέρω, κορίτσι μου, αλλά μην λες ότι είναι γελίο. Γιατί εγώ άλλα διαβάζω στην εφημερίδα. Δεν ξέρω τι λένε σε εσάς στη Νέα Υόρκη, αλλά εδώ που ήρθαν οι εφημερίδες για κάποιον που είπε πιο πολύ καιρό από τον Λάκη και ξαφνικά γύρισε από τη Γερμανία. Μητέρα, πάω στοίχημα πως είσαι η μόνη σε ολόκληρη την Αμερική που πιστεύει πως μετά από 3 Είσαι σίγουρος αυτό που λες. Ναι, είναι. Που είσαι τόσο σίγουρος, τι να σου πω. Πάντως, ένα μόνο ξέρω. Δεν το λένε ούτε εφημερίδες, αλλά ούτε ραδιόφωνα. Πάντως υπάρχουν μανάδες που κάθε βράδυ μέσα στο σκοτάδι ακόμα περιμένουν τους γιους τους. Μητέρα, είσαι εκτός τόπου και χρόνου. Μην μας το πες τόσο έτσι, τόσο παράτα μας. Υπάρχουν πράγματα που δεν ξέρετε όλοι σας. Βαθιά μέσα στην καρδιά σου, αν συνεχίζεις να το περιμένεις. Όχι και δεν είναι έτσι. Πολύ βαθιά μέσα στην καρδιά σου, αν Πώς γίνεται αυτή να μην νιώθει κάτι και εσύ να λες πως ξέρεις ότι δεν νιώθει. μην ακούς τι λένε αυτοί. Άκου την καρδιά σου, μόνο από την καρδιά σου. Γιατί η δική σου η καρδιά επιμένει πως είναι ακόμα ζωντανός. Γιατί έτσι είναι. Γιατί είναι έτσι, Κέι. Γιατί ορισμένα πράγματα έτσι είναι και άλλα δεν είναι. Ο ήλιος ανατέλει γιατί ανατέλει. Γιατί υπάρχει Θεός. Γιατί αν δεν υπήρχε Θεός, θα συνέβαιναν απρόβλεπτα. Όμως υπάρχει Θεός. Και ο Θεός δεν θα αφήνε ποτέ να συμβεί κάτι τέτοιο. Αν είχε γίνει κάτι κακό, αν θα το ήξερα. Όπως ήξερα την ημέρα που αυτός πήρε μέρος σε μια φοβερή μάχη. Πώς το διάβασα στις εφημερίδες. Πώς μου το είπε ο ίδιος. Όχι. Κι όμως εκείνο το πρωί δεν μπορούσα να σηκώσω το κεφάλι μου από το μαξιλάρι. Ρώτα τον Τζο. Ξαφνικά νόμιζα πως ήξερα και ήξερα. Αχ, Άννη, ξέρεις πως έχω δίκιο. Όχι, Κέι. Πάμε να πάρω λίγο τσάι. Άννη, τι κάνεις, κούκλα μου. Φρανκ, γέρασες. Γιατί είναι. Βρε, κούκλα μου. Αν δεν ήταν ο Φρανκ, δεν θα ξαναπόταμουν τα αστέρια. Έγινες ολόκληρη γυναίκα. Ορίμασες. Είσαι παντρεμένος άντρας, Φρανκ. Ο ειδικός σε όλα. Ο ξερόλας. Λέει εσύ, αλλά εγώ μια μέρα μπορεί να γίνω σπουδαίος. Ως και πρόεδρος της Αμερικής. Α, τι κάνει ο αδερφός σου, το πήρε το πτυχίο του. Ναι, έχει πει
Θέλω να ξέρεις Ο Λάρη δεν έχει πεθάνει, άρα δεν υπάρχει κανένα απολύτως θέμα. Ελάτε μέσα. Σε ένα λεπτό. Άννη, άκουσε με, γιατί πρέπει να καταλάβεις τι γίνεται στο εργοστάσιο κατά τη διάρκεια του πολέμου. Ήταν τερελοκομείο. Ο διοικητής μας είχε ταράξει τα τηλεφωνήματα και κάθε μισή ώρα έπαιρνε και ζήταγε κυλίνδρους που βάζαμε σε φορτηγά πριν καν καλά κρυώσουμε. Και καταλάβετε πόσο εύκολο είναι από αυτές τις συνθήκες να γίνει ένα λάθος, ένα ανθρώπινο λάθος. Και εντάξει, ξαφνικά βγαίνει μια παρτίδα με ένα ράγισμα. Το εργοστάσιο είναι, συμβαίνει και αυτά. Για το ράγισμα ήταν τόσο δάσα τρίχα. Και το ξέρεις, τον πατέρα σου, ανθρωπάκος είναι. Παθαίνει με το που ακούει φωνές. Τι θα πει ο διοικητής, τι θα πω εγώ, συνεταιρός του. Παραγωγή ολόκληρης μέρας και βγήκε σκάρτη. Οπότε καταλαβαίνεις. Παίρνει τα συνεργά του και καλύπτει το ράγισμα. Λάθος, αλλά αυτό περιμένεις από έναν ανθρωπάκο. Αν είχα πάει εγώ στο εργοστάσιο εκείνη τη μέρα, θα το είχα πει Steve, πέτα αυτούς τους κυλίνδρους και τα ραγίσματα μέσα στο πρόγραμμα είναι. Αλλά ήταν μόνος του και φοβήθηκε. Είναι ανθρώπινο να νιώθεις αδύναμος. Πάντως είμαι σίγουρος ότι δεν είχε κακό σκοπό. Νόμιζα ότι θα αντέξουνε. Λάθος υπολογισμός ήταν, όχι έγκλημα. Δεν μπορούμε να το βγάζουμε δολοφόνο. Δεν μπορούμε να το βγάζουμε εγκληματία. Δεν μπορούμε να το κατακρίνουμε, καταλαβαίνετε. Δεν είναι σωστό. Τέλος πάντων, ας το ξεχάσουμε. Άννη, την ημέρα που μάθαμε ότι ο Λάρη θεωρήθηκε αγνοούμενος, ο πατέρας σου ήταν στο δίπλανο χέρι και έκλαιγε. Έκλαιγε όλη νύχτα. Έπρεπε να κλαίει όλη τη νύχτα. Άννη, να σου πω λίγο κάτι, φυσικά. Να σας αφήσω τους δυο μόνος. Θέλει ο αδερφός στο τηλέφωνο. Ο αδερφός μου, Ο Τζόρτζ, υπεραστικό από το κολόγος. τι συνέβη. Δεν ξέρω, μιλάει τώρα με την Κέιτ. Τρέχει, θα του κοστίσει ψάχνει το τηλεφώνημα. Εντάξει, πάω. Να κρυβόμαστε, παπά. Δεν λες τίποτα. Χαίρομαι, Κρίς. Ο Τζόρτζ τηλεφωνεί από το κολόγος. Από το κολόγο. Η Άννη σου είχε πει ότι πήγε να δει τον πατέρα τους στη φυλακή. Όχι, μάλλον δεν θα το ήξερα. Είσαι σίγουρος ότι την ξέρεις καλά την Άννη? Τι ερώτηση είναι αυτή? Μου κάνει εντύπωση. Ο Τζόρτζ έχει να μιλήσει στον πατέρα τους πόσα χρόνια. Ούτε μία λέξη και όταν πηγαίνει, αυτή έρχεται εδώ. Και? Μπορεί να είναι τρελό αυτό που σκέφτηκα, αλλά μήπως δεν έχει κάνει κάτι ενάντια μου. Σου είχε αναφέρει κάτι σένα. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Κουβέντα κάνουμε. Ο πατέρας της υπερασπιζόταν μέχρι το τέλος ότι εγώ έφυγα για όλα. Και εκείνη είναι η κόρη του. Μήπως ήρθε να τα ανακαλύψει κάτι. Γιατί τι υπάρχει να ανακαλύψει? Γιατί δεν το παραμένει τώρα. Τι συνέβη. Λες να ζήτησαν να αφιέρωσουν τις συνθήκες μόνο και μόνο για να μας πληγώσουν, να μας ενοχλήσουνε. Μπαμπά, απορώ και από το σκέφτηκες. Να κάνει τέτοιο πράγμα η Άννη. Μα τι σου είπε επιτέλους. Έχεις δίκιο. Εσύ την ξέρεις καλύτερα. Απόψε θα προσπαθήσω να πείσω τη μάνα σου. Θα μυθίσουμε και θα νιώσουμε σαν λιόπατα. Και θα δεις, γάμος στο δικό σου δεν θα έχει ξαναγίνει. Παπιόν, σμόκι, τη σαμπάνια ποτάμι. Για να τον αράβησα, δεν ελέγχεσαι. Έλεος, τι κιόλα σου είπε. Καλά. Καλά. Ναι, εδώ θα είμαστε όλοι. Κανένας δεν θα προσπαθήσει να σου σκάσει. Και κοιτάνε ρωτήσεις, ακούς. Εντάξει, εντάξει, γεια. Τι είναι? Έρχεται εδώ. Ναι, φτάνει το
Ξέρεις εσύ. Τι ήθελε να του πει ο Στίβ. Και ο Τζορτζ έτρεξε με αεροπλάνο και πήγε να τον δει. Πραγματικά σου λέω δεν με νοιάζει τι θέλει να του πει ο Στίβ. Είσαι σίγουρος? Ναι, είμαι σίγουρος. Μη μου κάνεις το Τζο, ο νεαρός έρχεται. Σκέψου λίγο γιατί έρχεται. Και τελευταία φορά σου λέω δεν με νοιάζει. Καλά, Τζο. Με απλώς πρόσεχε. Για αυτό το πράγμα. Γιατί δεν δίνεσαι? Τώρα κάνει φοβερή ζέστη απάνω. Πήγαινε να δεις. Γιατί κοιμάται ακόμα ο μπαμπάς? Είναι ανήσυχος. Και όταν είναι ανήσυχος κοιμάται. Εμείς είμαστε καλοί άνθρωποι, Κρίς. Και ο πατέρας και εγώ. Δεν ξέρουμε πολλά. Γι' αυτό εσύ πρέπει να μας προλάβεις. Είστε ανόητοι. Υπάρχει λόγος να φοβάστε. Στη μέση τελευταία στιγμή έφυγε στο δικαστήριο, πως ο πατέρας του τον ανάγκασε να κάνει αυτά που έκανε. Αν γίνει ένας πρόεδρος του δίκης, δεν θα τρέξει, θα πεθάνω. Ο Τζορτζ είναι γεννημένος ηλίθιος. Είναι δυνατόν να του πάρεις τα σοβαρά? Όλη η οικογένεια μας μισεί. Μπορεί και η Άννη. Μαμά, Επειδή εσύ είσαι καλός με όλο τον κόσμο, νομίζεις πως και αυτή είναι καλή μαζί σου. μη στεναχωρείς. Θα το κανονίσω εγώ όλο. Αν έρθει ο Τζορτζ, θες και αυτή να πάει μαζί του. Μην ανησυχείς για την Άννη, όλα θα πάνε καλά. Έλα, πάμε να ετοιμαστούμε. Είναι ο άντρας μου. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Απλώς με τρομάζει λίγο το σκοτάδι. Ναι, σκοτεινιάζει. Ψάχνεις τον άντρα σου. Όπως πάντα. Τόσες ώρες που περνάει εδώ, θα αρχίσουν να του ζητάνε για νίκη. Πήγε στο σταθμό να πάρει τον αδελφό μου. Έχει τον αδελφό σου? Ναι, τον φέρνει ο άντρας σε λίγο. Θέλεις να τελειώσει ειρωνική? Ναι, σε ευχαριστώ. Ο άντρας μου. Άμα πω εγώ να μην πάει στην παραλία, πάντα βαριέται. Οι άντρες είναι σαν τα παιδιά. Κάνουν θερήματα στον γείτονα και απαγάζουν πλέον στους δικούς τους. Γενικά όλοι είναι πρόθυμοι να εξυπηρετήσουν τη σκέλε. Το θυμάμαι από τότε που ήμουν μωρό. Είδες. Ο αδερφός σου έρχεται για τον αγώνα. Δεν ξέρω, μάλλον. Φαντάζομαι τη συγκίνησή σου. Πάντα είναι πρόβλημα όμως. Εξαρτάται. Για τις όμορφες σαν και σένα δεν υπήρξε ποτέ πρόβλημα. Η αλήθεια είναι ότι έχω αρκετές προτάσεις. Το φαντάζομαι. Και τι ρομαντικό, τι ασυνήθιστο. Να παντρεύεις τον αδερφό του αγαπημένου. Δεν ξέρω τι είναι. Ένα ξέρω όμως. Όταν χρειάζομαι κάποιον για να μου πει την αλήθεια, πάντα σκέφτομαι το εξής. Ξέρεις ότι αυτό που θα σου πει, αυτό είναι και τίποτα άλλο. Και έχει λεφτά. Σημαντικό για τον άντρα σήμερα. Αυτό δεν με νοιάζει και τόσο. Α, μην το λες. Έχει σημασία. Όταν εγώ παντρεύτηκα, ο Τζιμ έκανε ακόμα την ειδικότητά του. Και εγώ ήμουν πλήρως ακόμα. Τον πρώτο καιρό ζούσαμε μόνο με το δικό μου μισθό. Κακό αυτό. Γιατί όποτε μια γυναίκα συντηρεί έναν άντρα, αυτό νιώθει πως χρωστάει κάτι. Και ποτέ δεν βλέπουμε με καλό μάτι αυτούς που τους χρωστάμε. Δυστυχώς σήμερα το χρήμα κινεί τα πάντα. Ασχέτως τι λένε κάποιοι. Τι εννοείς? Μιλάω για την υποκρισία ορισμένων που το παίζουν αναμάρτητα. Όλοι ξέρουμε ότι ο Τζο πλήρωσε άγρια για να βγει από τη φυλακή. Ψέματα! Βγες λίγο και συζήτησε με τους γείτονες. Βγες! Όλοι ξέρουμε την αλήθεια. Ψέματα! Όλοι μάθαμε το δίκιο παίζουν χαρτιά. Και τι με αυτό? Το αναγνωρίζω ότι το κατάφερε. Μα και εγώ το ίδιο. Δεν έχω τίποτα με τον Τζο. Αλλά ο Κρίς που θέλει να το παίζει στους άλλους Άγιους, ας αρχίσει από το σπίτι του. Κοντεύει να τρελάνει τον άντρα μου, τον ψεύτηκε ο ιδανισμό του. Και εγώ έχω φτάσει στα όρια της υπομονής μου. Γεια. Πώς είναι η μητέρα του? Νόμιζα πως ήρθε ο Τζορτζ. Όχι, οι δυο μας ήμασταν.
Ακόμα δεν ξέρει για σας τους δυο. Τα υποτέλουμε. Τι ξέρεις τη μάνα μου. Ναι, είναι medium. Τι να μην τους βρεις και κανένα ηρεμιστικό στο φαρμακείο του μπάνιου. Μην ανησυχείς για την Κέιτ. Θα της δώσω ένα φάρμακο από όσα χάπια βρω. Και μην ανησυχείς, θα τη λατρέψει την άλλη. Βάλουμε για 2 χορούς, πόξα, έχουμε και 2 ποτά και θα τη λατρέψει. Γιατί είσαι η θηλυκή έκδοσή του. Μην ανησυχείς, ψυχικά εννοώ. Κάθε φορά που βγαίνω, εσείς γιορτάζετε. Νομίζω ότι ξυρίζεις. Θα ξυριστώ. Μόλις ξύπνησα. Κάθισα μπροστά μάτια μου. Μα ξυρισμένος είσαι. Α, όχι. Απόψε είναι η δική βράδυ. Πρέπει να ξυριστώ κόντρα. Πώς νιώθεις που θα γίνεις παντρεμένη γυναίκα? Δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμα. Εσύ γιατί είσαι έτσι? Γιατί εγώ τελικά είμαι ο μεγάλος σήμερα. Ορίστε. Σου το είπα λογικά. Δεν θέλω να μου λες βρωμόλογα. Καμία σχέση με την κουλτούρα. Ναι. Κάποιος πρέπει να δουλεύει εδώ μέσα. Σου την έφερε. Τι να πω, όλοι μοχώνονται σε αυτή τη χώρα και να δούμε στο τέλος ποιος θα μαζεύει το πάτωμα. Λέτε τελικά οι ηλίθιοι να είναι αυτοί που γίνονται επιχειρηματίες? Δηλαδή εσύ περνιέσαι για ηλίθιος. Ναι, σου λέω. Πάω στο εργοστάσιο και πάω τόσο μορφωμένη που ντρέπομαι να πω σε κάποιον ότι το πάτωμα θέλει σκούπισμα. Ναι, σου λέω. Πα στον δρόμο και θε να φτύσει και φοβάσαι μην πέσει ροχάλα σε κανένα επιστήμονα. Υπάρχει. Μην εκτοξεύεις ροχάλα στον δρόμο. Το θέμα έχει παραγίνει σα προηγουμένω. Αν σκέφτηκα κάτι, ο αδερφός ο Τζόρτζ σκέφτηκα, θέλω να το αναφέρει μια πρότασή μου. Μεταφέρεις. Γιατί όχι αναφέρει? Γιατί το σωστό είναι μεταφέρεις. Καλά, εγώ δεν είναι σχολείο πηγαίναμε και ό,τι λέγαμε το καταλαβαίνω. Στα ημερήσια πρέπει να είσαι πιο σοβαρής. Μην μου την πέφτει και βιώσει τώρα σοβαρά. Άκουσα να λες πως ο Τζορτζ δεν βρίσκει και πολλή δουλειά στη Νέα Υόρκη. Λογικό. Με τους δικηγόρους και τέτοιο ανταγωνισμό. Ενώ εδώ πέρα όλα τα μεγαλύτερα δικηγορικά γραφεία είναι οι δικοί μου άνθρωποι. Αν θέλει να μείνει, θα το βοηθήσω όσο μπορώ. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου. Δεν είναι μόνο ευγενικό. Εγώ τον Κρι σκέφτομαι. Προσπάθησε να το δει από την πλευρά μου. Όσο μεγαλώνει, ο άνθρωπο θέλει να νιώθει ότι κάτι δημιούργησε. Εγώ τίποτα δεν δημιούργησα. Μόνο αυτό το παιδί. Δεν έχω μόρφωση, έχω μόνο το γιο μου. Σε 1,5 χρόνο, αν ο πατέρα σου θα βγει από τη φυλακή, και πού θα βρει καταφύγιο? Σε σένα. Θα σου έρθει γέρος κουμωμένος. Άσε το Τζο, δεν μας νοιάζει. Δεν θέλω να έρθει να βάλω λόγια ανάμεσά μας. Και βέβαια όλο ότι αυτό δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ. Το λες τώρα που είσαι νέα και ερωτευμένη, αλλά εγώ είμαι χρόνια μεγαλύτερος, οπότε άκουσε με. Μπορεί να γίνει και αυτό που λέω εγώ. Θέλω να πάτε εσύ και ο Τζορτζ στο Στιβ για να του πείτε, μπαμπά, ο Τζο Κέλλερ σε θέλει πίσω στο εργοστάσιο. Τι, θα το κάνεις πάλι συνέτερο. Όχι και συνέτερο, θα του δώσω μια καλή θέση. Αυτό θέλω να το ξέρει. Θέλω να το ξέρει από τώρα. Πως όταν βγει με τον καλό, τον παίρνει μια θέση εδώ πέρα. Αυτό θα και κάνει την πικρό τώρα. Άντε τώρα. Πήγαινε.